Η αγωνιστική χρονιά συνεχίζεται δυναμικά στην Pista Park Team με το δεύτερο Dr. GP Tuning για το 2011. Κυριακή 27 Μαρτίου, 4 το απόγευμα, στην Pista Park στο Βαρύπετρο. Η Pista Park στο Βαρύπετρο συνεχίζει πολύ αγωνιστικά να ψάχνει τον Dr. GP και στο τέλος της χρονιάς τον Professional Dr. GP of Pista Park 2011. Με το αυτοκίνητο της μαμάς και το κράνος του μπαμπά, όλοι την Κυριακή 27 Μαρτίου, 4 το απόγευμα, στην Pista Park στο Βαρύπετρο. Δοκιμάστε τις αντοχές σας και την ικανότητά σας σε μία κόντρα μέσα στην πίστα, με ασφάλεια και φυσικά θέαμα. Δηλώσεις συμμετοχής και πληροφορίες στο 698 012 7171 και στο www.pistapark.com. Με την υποστήριξη της Anec Line, χορηγή επικοινωνίας Star 97,7, ρυθμός 974, Αντένα Δυτικής Κρήτης και τηλεόραση Κίδων.